Όπως σήμερα, για παράδειγμα, έχω τη χαρά να έχω παρέα μου μια πολύ καλή, αγαπημένη φίλη και πολύ γνωστή αστρολόγο, τη Βάσια την Κόντι. Γεια σου, Βάσια. Καλημέρα. Καλώς όρισες. Καλή επιτυχία, καλό ξεκίνημα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρεις ότι σε θεωρώ γουρλού να μας κάνεις ποδαρικό. Τη Βάσια θα την ξέρετε πάρα πολύ και από το περιοδικό Αστρολόγος, όπου γράφει πολλά ενδιαφέροντα άρθρα. Αλήθεια, τι καλό έχεις γράψει τώρα στο τελευταίο τεύχος να διαβάσουμε? Αυτό τον καιρό κάνουμε αφιερώματα στην ερωτική άνοιξη. Γράφουμε για τα ζώδια που είναι ευνοημένα να βρουν το τέρι τους από την άνοιξη και μέχρι το καλοκαίρι του 2010. Συναστρίες, ταιριάσματα, τα της εποχής, τα νηξιάτικα. Και σήμερα, μάλιστα, ξεκινώντας εμείς αυτή τη νέα εκπομπή, βέβαια μας ενδιαφέρουν όλα και τα ερωτικά και τα οικονομικά και τα κοινωνικά και όλα. Πώς τη βλέπεις σαν μέρα που γεννιέται κάτι? Σαν μέρα που γεννιέται κάτι θα την θεωρούσα, μάλλον τη στιγμή που γεννιέται κάτι θα την θεωρούσα εξαιρετική. Γιατί και η Σελήνη είναι σε ένα πολύ σταθερό ζώδιο και η Αφροδίτη είναι σε ένα πολύ σταθερό ζώδιο και προερχόμαστε και από μια νέα Σελήνη, η οποία ήταν ιδανική για καινούργια ξεκινήματα. Οπότε να είναι ένα θέμα που μπορούμε να απαντάμε πάνω στο δικό σας το γενέθλιο χάρτη. Ένα κομμάτι είναι το πού έγινε η νέα Σελήνη τώρα. Είμαστε ακόμα στη διάρκεια της, μέχρι την Πανσέλινο. Μπορείτε να κάνετε νέα ξεκινήματα σε σχέση με αυτή τη νέα Σελήνη, ανάλογα πού βρίσκεται στον προσωπικό γενέθλιο χάρτη σας. Οπότε, όποιος ενδιαφέρεται να δει στον προσωπικό του χάρτη πού γίνεται η νέα Σελήνη, ας μας καλέσει να το συζητήσουμε. Και το άλλο, το ενδιαφέρον που θα παρατηρούσες για τη μέρα? Άλλο ενδιαφέρον, όχι για τη συγκεκριμένη ημέρα, θα το εστίαζα περισσότερο στην αναδρομή του Ερμή, τις δύο επόμενες μέρες. Εκεί ήθελα να σε πάω έμεσα, γιατί είμαστε οριακά φίλες και φίλοι για την αναδρομή του Ερμή και δεν είναι τυχαίο ότι θέλαμε να προλάβουμε να βγούμε στον αέρα κοντά σας πριν την αναδρομή του Ερμή. Βέβαια, ξέρουμε ότι στην πορεία θα είναι κάτι που θα αναπροσαρμόζεται, θα αλλάζει. Και αυτό γιατί ακριβώς με τον Ερμή, τον ανάδρομο, ό,τι και αν ξεκινήσει, δεν έχει την εξέλιξη την αναμενόμενη, έτσι, και ό,τι προγραμματίζεται. Ή τη διάρκεια. Και τη διάρκεια. Βέβαια, είναι ένα σταθερός Ερμής, που αν ξεκινήσεις και κάτι με ανάδρομο σταθερό Ερμή, μπορεί δύσκολα να επιδιορθωθεί. Εκτός, όπως ξέρουμε, αν είναι κάτι για μισοτελειωμένες καταστάσεις του παρελθόντος. Εσύ τι αντιμετωπίζεις κάθε φορά με αυτόν τον Ερμή τον ανάδρομο, δηλαδή οι πελάτες σου, οι ερωτήσεις τους, πού περιστρέφονται συνήθως όταν αναδρομεί ο Ερμής, νομίζω ότι είναι η χαρά των αστρολόγων, σε ό,τι αφορά τη διερεύνηση των αστρολογικών χαρτών, γιατί μπορεί να θεωρείται κακός, κατά τη γνώμη μου, ότι δεν είναι καλός, αλλά για πάρα πολλές περιπτώσεις θεωρείται και πάρα πολύ καλός. Όπως παραδείγματος χάρη για ανέβρεση παλαιών χαμένων πραγμάτων, χαμένων αντικειμένων, χαμένων προσώπων από τη ζωή μας. Δηλαδή όλες οι επανασυνδέσεις και όλες οι επαναφορές προσώπων στη ζωή μας γίνονται πάντα με ανάδρομο Ερμή. Οπότε να τον απενοχοποιήσουμε λιγάκι αυτό τον Ερμή, τον ανάδρομο, γιατί θα ακούτε συχνά πυκνά, γιατί είναι συχνό στην αναδρομή του ο Ερμής, στη φαινομενική βέβαια αναδρομή του, ότι είναι προάγγελος πολλών κακών. Μην κάνετε τίποτα, μην κουνηθείτε, μην βγείτε, μην κυκλοφορήσετε, μην μιλήσετε. Βέβαια όλα αυτά είναι μύθος και θα συζητάμε συχνά πυκνά για μύθους και πραγματικότητες της αστρολογίας. Ένας λοιπόν μύθος γύρω από τον Ερμή τον ανάδρομο είναι ότι είναι κακός, ψυχρός και ανάποδος. Να σας πούμε λοιπόν και τα θετικά του και τα αρνητικά του, όπως και για κάθε πλανήτη, για κάθε πλανητική γωνία, για κάθε τι και στην αστρολογία δεν υπάρχει μόνο καλό ή κακό. Έχει πάντα δύο όψεις. Το θέμα είναι πώς θα αποφασίσουμε εμείς να δούμε το κάθε στοιχείο, είτε είναι του Ερμή είτε είναι της όψης. Να πούμε και για το... να πούμε τα θετικά του ή τα αρνητικά του πρώτα. Ποια λες? Σε ό,τι αφορά την αναδρομή. Την αναδρομή του, να πούμε τα θετικά. Γιατί να σας ενημερώσουμε κιόλας ότι την Κυριακή θα τον έχουμε πλέον σε ανάδρομη πορεία. Οπότε δεν θα τα πούμε Σαββατοκύριακο, από Δευτέρα πια θα έχουμε τις πρώτες του επιρροές στην ανάδρομη κίνησή του. Να σας υποψιάσουμε λιγάκι λοιπόν τι να αρχίσετε
να περιμένετε από αυτό τον Ερμή και πώς θα μπορούσατε να τον αξιοποιήσετε βεβαίως, έτσι. Πες εσύ, Βάσια μου, ότι θετικό μπορείς να σκεφτείς για τον Ερμή που θα ενδιέφερε να γνωρίζει ο κόσμος. Θα ξεκινούσα από την θέση του στο συγκεκριμένο ζώδιο. Δηλαδή, τι κυβερνά ο Ερμής στον Ταύρο, τι θα μπορούσε να φέρει στο συγκεκριμένο ζώδιο η αναδρομή του. Βέβαια, ανάλογα με το που τον έχει ο καθένας στο χάρτη του, αλλά σε γενικές γραμμές για όλο τον κόσμο, ένας Ερμής στον Ταύρο, τι κυβερνά, σε ζώδιο ύλης, σε ζώδιο τροφής. Καταρχήν όλες μας τις σταθερές αξίες, έτσι. Δηλαδή, όταν λέμε σταθερές αξίες, από το τι μας καλύπτει συναισθηματικά έως το τι μας καλύπτει πρακτικά, υλικά και γενικότερα τι θεωρούμε ότι αξίζει και θέλουμε να έχουμε και να κατέχουμε στη ζωή μας ακριβώς για να νιώθουμε ασφαλείς. Για να ξανασκεφτούμε και θέματα διατροφής. Σχετίζεται ο τι Ταύρος, φάγαμε όλο το χειμώνα, τι έπρεπε να τρώμε και πρέπει τώρα να βάλουμε στο μυαλό μας πάλι από την αρχή ένα πρόγραμμα. Αναπροσαρμογή και στις διατροφικές μας συνήθειες, έτσι, ναι. Διάφορες περικοπές που μπορεί να χρειάζεται, γιατί η αναδρομή έχει να κάνει με αναστολή δράσης των ιδιωτήτων του πλανήτη και φυσικά πάνω στα θέματα του ζωδίου που βρίσκεται. Άρα μια αναστολή δράσης σε όλα τα θέματα του Ερμή και του Ταύρου. Ο Ταύρος λοιπόν έχει να κάνει και με τις διατροφικές μας συνήθειες και αρέσκειες και απαρέσκειες, οπότε μπορούμε να αναπροσαρμόσουμε και το διαιτολόγιό μας. Βέβαια όχι ντε και καλά για να ξεκινήσουμε δίαιτα, γιατί μπορεί να την αφήσουμε στη μέση, αλλά αν έχουμε αφήσει στη μέση κάτι που έχουμε ξεκινήσει στο παρελθόν, είναι η κατάλληλη περίοδος. Είναι ιδανικό. Πού αλλού μπορούμε να συστήσουμε να τον χρησιμοποιήσουν αξιοποιώντας αυτό τον Ερμή? Στα οικονομικά, που είναι και το θέμα το επίκαιρο. Και το επίμαχο. Ναι. Επειδή ο Ταύρος σχετίζεται με τα οικονομικά των ανθρώπων και είμαστε σε οικονομική κρίση. Και σε ύφεση οικονομική. Η αναδρομή του θα μπορούσε να δώσει πολλά στους ανθρώπους, μια περίσκεψη επί των θεμάτων των οικονομικών τους. Είναι και μια εποχή η οποία όλοι θα ασχοληθούν με τις φορολογικές δηλώσεις και θα τα βάλουν όλα κάτω και θα τα μετρήσουν και θα κάνουν έναν απολογισμό των πεπραγμένων. Αλλά θα μπορούσαν να δουν και τι ενέργειες έχουν κάνει στο παρελθόν με τα οικονομικά τους. Αν τα έχουν χειριστεί καλά, αν δεν τα έχουν χειριστεί καλά, και να τα επαναπροσδιορίσουν. Τώρα μπορεί να δούμε και τίποτα ανατιμήσεις, τίποτα, ξέρεις, γενικώς νέα μέτρα που τώρα όλοι τα περιμένουμε και με πολλή αγωνία. Τι θα γίνει με τα φορολογικά, με τις αποδείξεις που μαζεύουμε, τι δεν μαζεύουμε. Δηλαδή θα αρχίσουν πλέον να διευκρινίζονται και πολλά από τα θέματα που ήδη έχουμε ακούσει και μπορεί να μην ξέρουμε τα ψηλά γράμματα που λέμε. Τώρα θα αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε τι μας έχει ανακοινωθεί, τι έχει προαποφασιστεί και βέβαια κάποιοι από αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις θα χρειαστεί να ξανασκεφτούν και να αναθεωρήσουν κάποια πράγματα, γιατί ίσως επί πρακτικού μπορεί να μην είναι και πολύ εφαρμόσιμα ή πολύ όρημα ακόμα. Γιατί να πάρουμε μια ανάσα. Να πάρουμε. Λοιπόν, να πάρουμε λοιπόν μια ανάσα κι εμείς και εσείς και σε λίγο θα είμαστε πάλι κοντά σας μετά από ένα ολιγόλεπτο διάλειμμα.